Ιερός Ναός Παναγίας Λαοδηγήτριας. Ομιλία Πατέρα Βαρνάβα, 1 Φεβρουαρίου 2010. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το Πνεύμα της αληθείας που πάντα χούπαρον και τα πάντα πληρώ, θησαυρός αγαθών και ζωής χορηγός, ελεθέ και σκήνωσον εν ημίν, και καθάρισον ημάς από άσχης κυλίδος και σώσον αγαθέτες ψυχάσιμο. Θα ασχοληθούμε με την παραβολή του ασώτου Υιού σήμερα. Είναι κάτι που κάθε χρόνο μας απασχολεί, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική η παραβολή αυτή και αποκτά ιδιαίτερο κύρος, γιατί εκφράζει το ήθος του Κυρίου μας, εκφράζει το πνεύμα του Κυρίου μας. Δεν είναι κάποια ιστορία που είπε κάποιος και προσπαθούμε να ελέγξουμε πόσο σημαντική είναι, αλλά είναι αυθεντική, γιατί υπόθηκε από το στόμα του Κυρίου. Και αυτό το οποίο εκφράζει δίνει ένα μέτρο ηθικής. Εκφράζει το πνευματικό ήθος. Αυτό το οποίο επηρεάζει όλη τη στάση ζωής μας. Είναι καθοριστική αυτή η παραβολή. Είναι ένας δείκτης ζωής. Είναι μια πρόταση ζωής. Δεν έχουμε υποψιαστεί πόσο είναι το βάθος της. Η κάθε λέξη έχει κάτι καινούργιο να μας πει και κάθε φορά διαφορετικά μπορούμε να την πλησιάσουμε. Άνθρωπος της είχε δύο υιούς, και ο νεότερος από αυτούς είπε στον πατέρα του: «Πατέρα, δώσ' μου το μερίδιο της περιουσίας που αναλογεί σε εμέ». «Πάτερ, δώσ' μου το επιβάλλον μέρος της ουσίας». Και διήλαινε αυτής των βίων και μοίρασε σε αυτούς την περιουσία. Είχε δύο υιούς. Ο νεότερος λοιπόν ζητάει να πάρει το μερίδιο της περιουσίας που αναλογούσε σε αυτόν. Και ο πατέρας λέει, τους έδωσε αμέσως την περιουσία, τους την έδωσε, τους την μοίρασε. Αυτό τώρα που φαίνεται μια ιστορία πολύ απλή και αυτή η κουβέντα που δεν λέει τίποτα για μας, έχει μεγάλο νόημα, έχει βαθύ νόημα. Εδώ είναι η ουσία της πτώσης. Εδώ είναι η ουσία της αμαρτίας. Αυτή η κουβέντα, δώσμη το επιβάλλον μέρος της ουσίας, δηλαδή δώσε αυτό που αναλογεί σε μένα, αυτή η κουβέντα τι σημαίνει? Έχει την έννοια του χωρισμού, της απομόνωσης, δηλαδή το ιδιωτικό, το δικό μου. Η αυτονόμηση αυτή από τον Θεό, δηλαδή άλλα είναι του Θεού, άλλα είναι δικά μου, άλλα είναι δικά σου, άλλα είναι δικά μου. Αυτή η διαδικασία να διαφυλάξω το δικό μου, γι' αυτό λέει η κατάρα, η μεγαλύτερη κατάρα, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, είναι η κουβέντα το δικό μου και το δικό σου. Λοιπόν, αυτός ο διαχωρισμός, το δικό μου και το δικό σου, αυτό που ζήτησε ο Υιός είναι η αμαρτία. Είχε ανοριμότητα. Δεν μπορούσε να συνειδητοποιήσει αυτό που είπε στον πρεσβύτερο ο Θεός Πατέρας. Τι λέει ο Πατέρας όταν ζήτησε και ο πρεσβύτερος του λέει, μα τι ζητούσες? Όλα τα δικά μου ήταν και δικά σου. Δεν καταλαβαίνω ότι όλα του Θεού είναι και δικά μας. Από τη στιγμή που θέλουμε να πάρουμε ένα κομμάτι και να το κάνουμε δικό μας, τα χάνουμε όλα. Αυτό σε όλα τα επίπεδα, και στα υλικά αλλά και στα πνευματικά. Όταν ζητούμε ένα δικό μας παράδεισο, ένα ατομικό παράδεισο, όταν ζητούμε μια δική μας γνώση,
όταν ζητούμε μια δική μας εμπειρία, εμπειρία και γνώση ξεκομμένη από το όλον, από το σύνολο, από την αλήθεια, γίνεται εγκλωβισμός, γίνεται φθορά, γίνεται θάνατος. Αυτή λοιπόν η ιστορία χρειάζεται να τη συνειδητοποιήσουμε μέσα μας, είναι πολύ σημαντική. Ο νεότερος λοιπόν ζήτησε το επιβάλλον μέρος της ουσίας. Μα όλη η σύγκρουσή μας, όλες οι συγκρούσεις μας οφείλονται σε αυτό το γεγονός. Ότι αισθανόμαστε ότι ο άλλος καταπατεί τα δικαιώματά μας. Παρεμβαίνει στον ατομικό μας, στον προσωπικό μας χώρο. Ότι προσβάλλει την περιουσία μου. Σε αντίθεση που ο λόγος τι κάνει, λάβεται, φάγεται και το σώμα μου και το αίμα μου το δίνω εκούσια για να ζήσετε. Έτσι ζούμε. Όταν όμως εγώ φοβούμαι να δώσω κάτι από το δικό μου και πολύ περισσότερο βλέπω τον άλλον ως κίνδυνο για την περιουσία μου, για τα δικαιώματά μου που έρχεται να τα προσβάλλει, τότε δείχνω ότι έχω πρόβλημα. Λοιπόν, η πτώση, η ουσία της αμαρτίας είναι αυτή. Ο χωρισμός, η απομόνωση, το κομμάτιασμα, το μερικόν. Όταν απομονώσω το μέρος από το όλον, τότε έχουμε αμαρτία. Τότε έχουμε θάνατο. Η μετάνοια τι είναι? Η ενσωμάτωση της ζωής μας στο όλο. Η αναφορά του μέρους στο όλο. Η σύνδεση στο όλο. Η απομόνωση λοιπόν, ο χωρισμός είναι αμαρτία. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη αμαρτία. Ή αν θέλετε αυτή είναι η ουσία της αμαρτίας, ο χωρισμός. Οποιασδήποτε μορφής χωρισμός. Από ένα ζευγάρι που χωρίζει, από δύο φίλοι που δεν συνεννοούνται, από η αδιαφορία και η περιφρόνηση προς τον αδελφό μου. Κάποια πράγματα φυσικά μπορεί να είναι αναγκαστικά, να μην είναι και επιλογή μας. Όμως η διάθεση μας μετράει. Δηλαδή αν έλθει ένας χωρισμός, έτσι, αυτό που καταδεικνύει την πνευματική μας κατάσταση είναι η διάθεση της καρδιάς μας, η στάση της καρδιάς μας, η εμπειρία της καρδιάς μας μπροστά σε ένα τέτοιο γεγονός. Μας αφήνει αδιάφορους, μας αφήνει έγινε. Ή είναι ένας πόνος βαθύτατος, γιατί νιώθουμε τότε ότι ο χωρισμός είναι η απώλεια της ενότητας και άρα η απομάκρυση από την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Γιατί το πιο κεντρικό χάρισμα, δώρο του Αγίου Πνεύματος, είναι η ενότητα. Και η προσβολή αυτής της ενότητας είναι καρπός της φιλαυτίας μας, δηλαδή της άρρωστης αιμονής στο εγώ μας. Αυτή η άρρωστη αιμονή στο εγώ μας είναι η φιλαυτία και είναι η ρίζα κάθε αμαρτίας και η αιτία των χωρισμών. Αν όμως για μένα είναι πόνος αυτός ο χωρισμός, είναι θλίψη, είναι συντριβή, είναι ταπείνωση, είναι προσευχή, και χωρισμός να υπάρχει στην καρδιά μου, δεν επήλθε ο χωρισμός, αλλά υπήρχε ενότητα. Άρα ο τρόπος που τοποθετούμεθα στα πράγματα, στα γεγονότα της ζωής μας, δεν κρίνεται με εξωτερικά κριτήρια που μπορεί να ελέγξει η κοσμική δικαιοσύνη και τα εξωτερικά μέτρα, αλλά κρίνονται με τις διαθέσεις της καρδιάς μας. Λοιπόν,
Αυτός ο επικατάρατος λόγος είναι η ανταρσία να κάνω το κέφι μου. Να κάνω τα πράγματα όπως εγώ νομίζω ότι θα είναι κέρδος για μένα. Αλλά αν σε αυτή την υπόθεση του κέρδους, της ωφέλειας, δεν υπάρχει και δεν προβλέπεται και ο άλλος, αυτό είναι κόλαση. Ας υποθέσουμε στην υπόθεση της χαράς μας, δεν προβλέπεται και ο άλλος, έχουμε πρόβλημα. Και δίλην αυτή στον βίο. Λοιπόν, δεν ήθελε ο Θεός, δεν ήθελε ο Πατέρας με το στανιό, με το ζόρι, να κρατήσει το γιο κοντά του, γιατί αν τον άφηνε θα πει να κρεμοτσακιστεί. Αυτό είναι ένα άλλο στοιχείο, ότι όλες οι πραγματικές σχέσεις δεν στερεώνονται στον βιασμό, στην επιβολή ή στους εκβιασμούς, αλλά είναι υπόθεση ελευθερίας. Γιατί ελευθερίας? Η ελευθερία είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να οριμάσει η συνείδηση του ανθρώπου και να συνειδητοποιήσει αυτό που ζει. Αν κάτι κάνουμε κάτω από την επίδραση του φόβου ή της αγωνίας ή του άγχους, δεν καρποφορεί η καρδιά μας και δεν οριμάζει και δεν αποκτά επίγνωση. Γνώριζε ο πατέρας ότι αν κρατούσε έναν γιο κοντά του για να τον περιχαρακώσει στα όρια της πατρικής οικίας, για να το προστατεύσει, το καταργεί, το καταδικάζει σε μια ζωή ανεπίγνωστη. Χρειάζεται λοιπόν να περάσει σε αυτή τη δικασία της επίγνωσης. Και τι κάνει? Αμέσως το δίνει ο πατέρας. Δεν κρατάει κανένα με το ζόρι κοντά του. Ούτε το κάνει γιατί θίγεται ή γιατί αμφισβητήθηκε και πρέπει να το διώξουμε, να πούμε δεν σε έχουμε ανάγκη, φύγει όποτε θέλεις. Αλλά ήθελε να δείξει ότι μόνο με αυτόν τον τρόπο του δίνει τις προϋποθέσεις επιστροφής. Γιατί αν κάτι γίνεται με πολύ ένταση, με πολύ σύγκρουση, με πολύ διαμάχη, ο άλλος μετά δεν έχει το θάρρος να παραδεχθεί την αποτυχία του όταν θα συμβεί η αποτυχία. Ήταν τέτοια η αγάπη του πατέρα που πήγαινε σε μακρινή χώρα. Πήγαινε πολύ μακριά από αυτό που λέει η λογική μας. Η πραγματική αγάπη πάει πολύ πιο πέρα από την λογική. Η πραγματική αγάπη πάει πολύ περισσότερο από τους υπολογισμούς και έχει άλλου είδους διάκριση. Άλλου είδους δυνατότητα γνώσης. Λοιπόν, πού πήγε η αγάπη του πατέρα? Και στη μακρινή χώρα, παρόλο που ακόμα δεν πήγε ο γιος εκεί. Αλλά έδαινε τις προϋποθέσεις. Φανταστείτε, αν κάνουμε κάτι μετά από επιμονή και σύγκρουση, τότε στην πτώση μας, τότε στην αποτυχία μας, αισθανόμαστε και την πληγή του εγωισμού μας, πως τελικά, πως θα πω, με τι μούτρα. Τελικά είχε δίκιο, και έγινε τόση φασαρία. Δεν μπορώ να γυρίσω μετά εύκολα. Θέλει μεγαλύτερη ταπείνωση, μεγαλύτερη συντριβή ο άνθρωπος να παραδεχθεί ένα λάθος του, αν προηγήθηκαν συγκρούσεις, διαμάχες και εντάσεις. Και με τού πολλάς ημέρας, συναγών άπαντα ο νεότερος ιός, απεδίμησε εις χώραν μακράν. Λέει, και με τού πολλάς ημέρας συναγών άπαντα. Τι είναι? Τα πήρε όλα και έφυγε, που λένε. Τα πήρε όλα και έφυγε κατευθείαν. Και απεδίμησε εις χώραν μακράν. Να, εκεί σε πάει
η προσπάθειά σου να ζήσεις αυτό που θέλεις μόνος σου σε μακρινή χώρα, στην χώρα όπου υπάρχει η ακοινωνισία. Γιατί η ανάγκη μας να ικανοποιήσουμε τις επιθυμίες μας, στις οποίες δεν προβλέπεται η παρουσία και η έννοια του προσώπου, σε οδηγεί στην μακρινή χώρα όπου δεν υπάρχει κοινωνία, δεν υπάρχει σχέση. Και αυτό είναι ένα άλλο στοιχείο που μαρτυρεί την αστοχία μας, ότι κι αν κάνουμε είναι ευλογημένο αν όντως υπάρχει η παρουσία του προσώπου, δηλαδή υπάρχει ο σεβασμός του προσώπου και όχι η εκμετάλλευση του προσώπου που υποβαθμίζεται σε αντικείμενο. Ζώνας ότος, δαπανίσαντος δε αυτού πάντα εγένετο λοιμός ισχυρός κατά τη χώραν εκείνη, και αυτός ήρξα το υστερίσθε. Στη μακρινή χώρα όπου είσαι μακριά από την πηγή της ζωής και αποσυνδέεσαι από το πρόσωπο, αποπροσωποποιείται η ύπαρξή μας και γίνεται βιολογικόν γεγονός. Ναι, δεν το ζούμε αυτό? Δηλαδή, αν για παράδειγμα πάω να φάω, αυτό και 53 πάει πίσω. Λοιπόν, αν πάω να φάω κάπου και εκεί πηγαίνω με μία διάθεση βουλιμίας χωρίς να συνειδητοποιήσω το δώρο αυτό και ούτε με ενδιαφέρουν οι άλλοι που είναι παρόντες, αν είναι παρόντες, τότε αυτό το φαγητό είναι κοπριά. Δεν μου δίνει ζωή. Εάν όμως πάω να φάω ζώντας μία ευγνωμοσύνη και για τον Θεό και για τους ανθρώπους που συνετέλεσα σε αυτή τη δυνατότητά μου και ζω το γεγονός αυτό, γιατί το ζω προσευχητικά και είμαι παρόν σαν πρόσωπο, δηλαδή το φαγητό είναι ένας διαμεσολαβητής που μου δίνει τη δυνατότητα σχέσης. Τι εννοώ με αυτό? Όχι να πω να κάνω τη Κυριακή με το φαγητό να χαβαλέ με πέντε φίλους. Δεν εννοούμε αυτό. Δεν εννοώ ότι το φαγητό είναι διαμεσολαβητής σχέση με αυτή την έννοια. Αλλά διαμεσολαβητής πρώτον σε σχέση με τον εαυτό μου. Με ποιον τρόπο? Κάνω σωστή διατροφή. Δεν τρώω κάτι που μου καταστρέφει την υγεία. Το φαγητό το σέβομαι. Δεν αφήνω κάτι να πεταχτεί. Ευχαριστώ τον Θεό για το φαγητό που μου έδωσε. Αναπτύσσω και ένα διάλογο και μια σχέση με τον Θεό. Ευχαριστώ τους ανθρώπους που συνετέλεσαν σε αυτό. Αποκτώ μια σχέση μαζί τους. Δίνω και σε αυτούς που δεν έχουν να φάνε. Όλη αυτή είναι μια απλή λεπτομέρεια που φαίνεται λεπτομέρεια, αλλά είναι ουσιαστικό γεγονός. Είναι ευχαριστία, είναι θεία λειτουργία το φαγητό. Μπορεί να γίνει θεία λειτουργία. Δηλαδή είναι μία κοινωνία με τον Θεό. Και νιώθω τότε ότι γίνεται πανηγύρι. Δεν τάισε μόνο τη σάρκα μου το φαγητό, ανάπαυσε και την καρδιά μου. Αν όμως πηγαίνω μία διάθεση έτσι απλώς να γεμίσω τη γαστέρα μου με μία διάθεση φιλιδονίας απλώς, χωρίς να προσέξω τι τρώω έτσι, απρόσεκτα, χωρίς να καταλάβω ότι αυτό, τα φαγητά αυτά ήρθαν στο τραπέζι μου, κάποιοι κοπίασαν. Δεν ήρθε τυχαίο εδώ. Δεν ήρθε μαγικά, επειδή το έχουμε εύκολα. Και ούτε αυτοί που είναι δίπλα μου υπάρχουν για να κάνουμε ένα χαβαλέ απλώς. Αλλά για να συμμεριστώ και να συμμετέχω και να κοινωνήσω του προσωπικού γεγονότος που είναι ο άλλος. Αν δεν συμβαίνει αυτό, ούτε το σώμα μου αναπαύτηκε ούτε η ψυχή μου. Λοιπόν,
η έννοια του λοιμού, της πείνας είναι αυτής. Ότι τελικά η αμαρτία, η αστοχία πώς εκφράζεται, με την αίσθηση ότι αυτό που έζησα ήταν καταναλώσιμο. Φθάρηκε, τελείωσε. Δεν μου άφησε κάτι στην καρδιά μου. Δεν μας συμβαίνει. Ζούμε κάτι και λέμε, παιδάκι μου, σαν δεν συνέβη. Είτε έγινε, είτε δεν είναι, το ίδιο είναι. Ήταν θάνατος αυτό. Υπάρχει κάτι, ένα γεγονός, μια συνάντηση, οτιδήποτε άλλο, που στιγματίζει την ύπαρξή μας. Γιατί υπήρχε μια αλήθεια, υπήρχε ζωή, υπήρχε πρόσωπο. Η αμαρτία λοιπόν έχει έναν καρπό. Γι' αυτό είναι καταδίκη. Όχι γιατί μας κατεδικάζει ο Θεός, αλλά η ίδια τρώει την ύπαρξή μας. Εξανεμίζει τη δύναμή μας. Διαλύει την ζωή μας η οποία υπάρχει μέσα μας. Και έρχεται μια αίσθηση πείνας. Μας αφήνει άδειους. Μας αφήνει κενούς. Σε αυτή λοιπόν τη μακρινή χώρα έρχεται ισχυρός λοιμός και αρχίζει, λέει, και αυτός ήρξα το υστερίστε. Άρχιζε να μην χορταίνει. Να, αυτό είναι χαρακτηριστικό του πάθους, της ειδονής. Το πάθος δεν είναι αμαρτία. Το πάθος είναι αυτό που φύτεψε ο Θεός μέσα μας και μας δίνει όθηση ζωής, μας δίνει δύναμη ζωής, μας δίνει όρεξη ζωής. Η αμαρτία είναι το κακόν πάθος. Δεν είναι αρετή να νικήσω, να νεκρώσω το πάθος, αλλά να μεταμορφώσω το πάθος. Δεν μας προτείνει ο Χριστός να νεκρωθούμε, αλλά να ανακαινιστούμε, να ζωντανέψουμε. Δεν λέει τίποτα αν κανείς μπορεί να ελέγξει τα αισθηκτά του. Αλλά αυτό που προτείνει είναι να εξαγιάσει τα αισθηκτά του, να τα δώσει πνοή, να δώσει πρόσωπο στα αισθηκτά. Και ήρξα, το λέει, υστερίστε. Έρχεται λοιπόν, έχουμε το πάθος μέσα μας και προσπαθούμε να το ικανοποιήσουμε με έναν ιδιωτικό τρόπο, με έναν τρόπο φύλαυτον, με έναν τρόπο εγωκεντρικών. Τι κάνει? Έρχεται ο άνθρωπος μια θέση, φουντώνει και θέλει να ικανοποιήσει την ανάγκη του και μετά καταλαβαίνει ότι μένει άδειος. Γιατί υπήρχε ένα ψέμα σε όλη την ιστορία. Και τι κάνει τότε ο άνθρωπος? Νιώθει μια αποτυχία και λοιπόν, από τι έκανα? Εάν σε αυτό δεν υπάρχει αληθινή μετάνοια, δηλαδή να αλλάξουν τα μυαλά του, να αλλάξει στάση ζωής, να αλλάξει ο τρόπος σκέψεως, και απλώς υπάρχει μια πληγή γιατί έχω ενοχές και απλώς μεταμελούμε για αυτό που έγινε, τότε μετά από λίγο χρονικό διάστημα θα βγει ξανά η ανάγκη για το ίδιο πάθος. Με την ίδια και πολλές φορές με πολλαπλή συχνότητα, για να καλύψω και την ενοχή της αποτυχίας πέρα από την ανάγκη που μπορεί να υπάρχει. Άρα τι χρειάζεται ο άνθρωπος? Να αλλάξει μέσα του την εσωτερική στάση, την δομή, τα μυαλά του, τον τρόπο που σκέφτεται. Η επαναληπτικότητα ενός πάθους, μιας ανάγκης, γιατί νιώθουμε ότι δεν μας γέμισε, είναι ο λοιμός που λέει. Όταν δεν πληρούται ο άνθρωπος από κάτι που ζει, αλλά ξεχνιέται αυτό που έζησε και θέλει να το ανανεώσει τη μνήμη του με το να το επαναλαμβάνει, αυτό σημαίνει ότι είχε ψέμα. Δεν ήταν αλήθεια. Και πορευθείς εκολύθη ενή των πολιτών της χώρας εκείνης και έπεμψε αυτόν στους αγρούς αυτού βόσκι χείρους. Όταν λοιπόν προσπαθείς να γεμίσεις με αυτόν τον τρόπο, σε στέλνουν να βόσκεις τα πάθη, να επιμένεις τα πάθη. Αυτό σημαίνει χείρι. Και επεθύμη γεμίσεις την κυρία αυτού από τον κερατή ενωνείς την χείρι και ουδείς δίδω αυτό από τα ξυλοκέρατα, αυτά που τρώγανε χείρι. Δηλαδή πλέον τα πάθη τι είναι?
τι είναι τα πάθη και πώς ικανοποιούνται? Με την τροφή των αλόγων ζώων. Να, αυτό είναι το πάθος. Το γεγονός το άλογον που δεν έχει λόγον. Και δεν έχει λόγο γιατί δεν έχει πρόσωπο. Γι' αυτό είναι ζωώδης η κατάσταση των παθών όταν δεν υπάρχει λόγος σε αυτό που κάνουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν και δίνει ζωή σε μας αν βρούμε τον λόγο που αγαπούμε τον άλλον. Αν βρούμε τον λόγο που ζούμε. Αν βρούμε τον λόγο που διασκεδάζουμε. Αν βρούμε τον τρόπο, τον λόγο που κάνουμε οτιδήποτε. Λόγον ζωής. Λοιπόν, ο άνθρωπος που είναι μέσα στην μακρινή χώρα προσπαθεί να ικανοποιήσει την ανάγκη του από την τροφή των αλόγων ζώων που δεν έχουν λόγο. Γι' αυτό δεν μπορεί να χορτάσει. Και φτάνει σε αδιέξοδο. Αυτό είναι το πιο ευλογημένο αδιέξοδο. Το αδιέξοδο είναι ευλογία. Και κατάρα είναι να προσπαθούμε να προσποιηθούμε ότι δεν υπάρχει αδιέξοδο, να ξεγελάσουμε δηλαδή την πραγματικότητά μας δημιουργώντας μια πλαστή πραγματικότητα ως διέξοδο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Το αδιέξοδο που είναι η κατάσταση ζωής που ζούμε χωρίς λόγον και μας γεννά πείναν, φθοράν, λιμοκτονούμε εκεί, είναι ευλογία, γιατί ή θα επανέλθουμε στην πατρόαν οικίαν, στον χώρο μας, στον πραγματικό μας χώρο, ή ο άνθρωπος θα αυτοκτονεί στο ψέμα του. Θα δημιουργήσουμε μια άλλη πλαστή πραγματικότητα την οποία θα θεωρούμε ως διέξοδο και όχι απλώς θα διαιωνίζεται το κακό, αλλά θα απομακρυνόμαστε από το πρόσωπό μας και την πραγματικότητά μας. Και τότε θα είναι διπλός ο κόπος, όχι μόνο της επιστροφής, αλλά και του να βρούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Ποιος εαυτός μας μετανοεί, ποιος εαυτός μας πονεί, ποιος εαυτός μας συντρίβεται, ποιος τον ξέρουμε, ποιος σε ποια χώρα είναι, σε ποιο διέξοδο είναι τρυπωμένος. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι ανδρείον, είναι θαραλέον και σωτήριον να αποδεχόμαστε τα διέξοδά μας. Να ποτιστούμε με τον πόνο του αδιεξόδου μας. Να ποτιστούμε με την θλίψη, με τη μελαγχολία των αδιεξόδων μας, για να μπορέσει αυτό να λειτουργεί προωθητικά στην αναζήτηση της ζωής. Η μελαγχολία, ο πόνος ως κατάσταση πτώσης είναι ευλογία. Και αυτό μπορεί να μας προωθήσει, να έχει προωθητική δύναμη στην αναζήτηση αυτού που θα μας δώσει ζωή. Αυτά όλα όμως είναι έξω από το πλαίσιο μιας ηθικής οριοθετημένης με το μέτρο της κοσμικής δικαιοσύνης. Δεν ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα των θεών, αν είναι έτσι ή αλλιώς. Ο Θεός στο στόχο πιάνει. Και λέει, ελθόνησε αυτόν, είπε, πόση μίσθη του πατρός μου περισσεύου συνάρτων, εγώ δε λιμού απόλυμε. Αναστάς πορέσου προς τον πατέρα μου καιρό αυτό. Πάτερ ήμαρτον εις τον γενοποιό σου, ουκέτη ημί άξιος κληθήν υιός σου, πίσω μεσένα των μισθείων σου. Αυτό είναι πάρα πολύ συγκλονιστικό. Δεν φαίνεται, αλλά είναι. Λέει, κάποια στιγμή συνειδητοποιώ τον εαυτό μου και ελθώνησε αυτόν. Είδατε, αυτό που είπαμε και πριν, όταν αποδέχομαι το αδιέξοδό μου, ή θα έλθω σε αυτόν ή θα φτιάξω άλλους ψεύτικους εαυτούς για να υποκρίνομαι των ευτυχισμένων και των χαρούμενων.
εις αυτόν ελθόν. Μπήκε στον εαυτό του, απεδέχτη την πραγματικότητά του, είδε τι γίνεται και λέει τι θα κάνω, θα επιστρέψω και θα πω Πάτερ ήμαρτον εις τον ουρανό και ενώπιό σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να αποδεχόμαστε όχι με το στόμα αλλά με την καρδιά μας την αποτυχία μας. Και πάρα πολύ σημαντικό να μην φοβούμαστε την αποτυχία μας. Εάν ο πατέρας εφοβείται την αποτυχία του και τα λόγια του κόσμου θα λέγει τι πατέρας είναι, έφυγε γιος από το σπίτι, θα προσπαθούσε τα πράγματα συμμαζέψει να μην εκτεθεί. Δεν τον ενδιαφέρει ούτε ο κόσμος ούτε η αποτυχία του, τον ενδιαφέρει το παιδί του. Ο πατέρας, ο παιδαγωγός, οποιοσδήποτε έχει ευθύνη πνευματική, εάν δεν έχει την τόλμη του να μην φοβεθεί την έκθεση και την κρίση του κόσμου, δεν αγαπά. Δεν νοιάζεται για την ψυχή. Αν ένας πατέρας και μια μάνα στην αγωνία τους να μην χαρακτηριστούν από τον εαυτό τους ως αποτυχημένοι ή από τον κόσμο ως αποτυχημένοι ή από το σύστημα το εκκλησιαστικό ως αποτυχημένοι και προσπαθούν να τα συμμαζέψουν τα πράγματα ψεύτικα και υποκριτικά και μέσα σε αυτή την αγωνία τους αγχώνονται και κατακριοργούν αυτή τη διαδικασία ελευθερίας των παιδιών τους, δεν αγαπούν. Μα είναι δυνατόν ο γονιός να μην αγαπά? Μα ασφαλώς αγαπά βιολογικά, ψυχολογικά, με την έννοια ότι το παιδί μου είναι προέκτασή μου και άρα πώς να πληγώσω τον εαυτό μου. Αλλά δεν αγαπούν αληθινά, δεν αγαπούν ταπεινά, δεν αγαπούν με τρόπο που να βγαίνουν από το εγώ τους. Θυσιάζουν τα πάντα για να ικανοποιηθούν ως επιτυχημένοι στο πρόσωπο των παιδιών τους. Αυτό δεν είναι αγάπη. Αυτό είναι εγωισμός. Είναι εγωισμός. Ο πατέρας δεν είχε αυτό το πρόβλημα. Γι' αυτό ρίσκαρε την απομάκρυση του παιδιού του από το σπίτι με έναν τρόπο μη συμβατικό. Γι' αυτό σας είπαμε ότι στα πνευματικά ζητήματα, όπως τα λέει ο Κύριος, αυτά τα λέει ο Κύριος, είναι αυθεντικά, δεν είναι ψέμα. Λοιπόν, είναι έξω από αυτά τα μέτρα, τα κοσμικά. Και τι λέει, και Αναστάση ήλθε προς τον πατέρα αυτού. Έτι δε αυτού μακράν απέχοντος, είδεν αυτόν ο πατήρ αυτού και εσφλαχνίστη. Ενώ ήταν μακριά τον είδε και τον εσφλαχνίστηκε. Γιατί, μα η αγάπη, η πραγματική, λένε οι πατέρες, θεωρεί τους απόντες ως παρόντες. Και η αγάπη ψεύτηκε τους παρόντες έχει ως απόντες. Έχεις ένα άλλο δίπλα σου, είσαι ερωτευμένος μαζί του, τον αγκαλιάζεις και σαν απόνειρε, γιατί μόνο τον εαυτό σου νοιάζεις. Η αγάπη η αληθινή και τους απόντες ως παρόντες. Άρα πήγαινε η αγάπη του πατέρα προς τη μακρινή χώρα και ήξερε τι γίνεται με το γιο. Ήξερε και πριν συμβούν τα πράγματα τι θα του συμβεί. Και έτσι αυτά ο μακρά απέχοντος. Ούτε περίμενε εξηγήσεις ούτε λόγια. Προσέτρεξε και δραμών τρέχοντας έπεσε στον τράχυλόν του και κατεφύλησε. Αυτόν να αγκάλιασε. Δεν περίμενε εξηγήσεις. Γιατί δεν νοιάζει το πατέρα για τον εαυτό του. Ο Θεός δεν νοιάζει για τον εαυτό του. Δεν θέλει τη δικαίωσήν του. Η δικαίωση του Θεού είναι η χαρά μας. Η δικαίωση του Θεού είναι η χαρά μας. Η αγωνία του Θεού είναι η χαρά μας. Δεν είναι εκδικητικός ο Θεός. Δεν είναι δικαστής ο Θεός. Δεν το είπε κανείς άλλος, ο ίδιος το είπε. Ο ίδιος το λέει εδώ, εδώ. Αν κάποιος έχει απορία και τι έκανα στη ζωή μου και πώς θα με δείξει ο Θεός, πώς θα το πω, μα τόσα πράγματα που έκανα. Να τι λέει, να ποια είναι η στάση του Θεού. Ο ίδιος το λέει για τον εαυτό του. Έτι δε αυτού μακράν απέχοντος και δραμών επέπεσε με τον άχυρο αυτού και κατεφύλησε αυτό. Και δεν ήθελε κουβεντούλες. Ξέρετε τι κουβεντούλες που έχουμε καμιά φορά? Πω πω τι ανόητο πράγμα.
Έρχεται ένα ζευγάρι, έρχονται δύο άνθρωποι και λένε: «Έλατε να συζητήσουμε. Πάτε, θέλουμε να συζητήσουμε. Έχω πρόβλημα με τον άντρα μου, με τη γυναίκα μου. Να τα βρούμε λίγο». Η κουβέντα αυτή από μόνο είναι πρόβλημα. Σημαίνει ότι δεν θα τα βρουν ποτέ. Δεν τα βρίσκεις γιατί θα συζητήσεις. Τα βρίσκεις αν ξέρεις και αν αποφάσεις ότι αγαπάς τον άλλο. Είναι πρώτο το πρόβλημα. Αλλού είναι το πρόβλημα. Αυτά όλα δεν λύνονται. Αυτό, δηλαδή, όταν κάποιος θέλει μια κουβέντα για να του τα βρεις, κάνει όπως ο μεγαλύτερος Υιός της παραβολής, κουβέντες που δεν έχουν τελειωμό. Έλα ρε πατέρα, έλα βρε αφέντη, τι λέει ο πρεσβύτερος Υιός? Στέλνει στο κατηγορητήριο τον πατέρα, γιατί δεν φέρθηκε σωστά και πρέπει να γίνει κουβέντα για να αποδείξει ότι έχει δίκιο. Για να αποδειχθεί ότι πρέπει να βγάλει αυτόν από το γλέντι τον νεότερο και να βάλει αυτόν μέσα. Ναι, εκεί αυτή η κουβεντούλα, ποιο έχει δίκιο, εκεί πάει. Εκεί πάει, είναι η λογική του πρεσβύτερου Υιού. Η λογική του νεότερου Υιού δεν ψάχνει δικαιολογίες, δεν ψάχνει προφάσεις και δεν θέλει κουβέντες για να λυθεί το πρόβλημα. Γιατί το πρόβλημα της σχέσης λύνεται στη συντριβή, στην αγάπη. Και επειδή δεν θέλουμε να συντριβούμε, γιατί δεν θέλουμε να αγαπήσουμε τον άλλο, γιατί είμαστε κομπλεξικοί άνθρωποι που δεν θέλουμε να αγαπήσουμε, να βγούμε από την περιουσία μας και την εντάξουμε στο όλον, θέλουμε κουβεντούλες του αέρα και να μας δικαιώσει κάποιος. Αν κάποιος θέλει κουβεντούλες για να δικαιωθεί, σημαίνει ότι η καρδιά του δεν λειτουργεί. Μια κουβέντα έχουμε να κάνουμε. Συντριβόμαστε για τον άλλον, αγαπούμε τον άλλον, έχουμε διάθεση να αγαπήσουμε τον άλλον, είμαστε στερημένοι αγάπης. Και θα πει κάποιος, εγώ το κάνω, ο άλλος δεν το κάνει. Τι πρέπει να γίνει? Να εμπνεύσουμε τον άλλο. Δεν φέρνεις κοντά τον άλλο κοντά σου με τα παραπονά σου, αλλά αν έλθει και αν υπάρχει πιθανότητα να έλθει, θα έλθει αν τον εμπνεύσεις. Και επειδή δεν έχουμε τη δύναμη έμπνευσης, γιατί δεν έχουμε, πιστευόμαστε την καρδιά μας, γιατί δεν έχουμε καρδιά, προσπαθούμε με τα λόγια να πείσουμε πόσο δίκιο έχουμε. Είναι δυνατό με το ζόρι να έχεις κάποιον κοντά σου? Είναι δυνατό να αποδείξεις με μια λογική τεκμηριωμένη ένα συμπέρασμα ότι ο άλλος πρέπει να είναι κοντά σου και αξίζει της αγάπης? Αποδεικνύεται αυτό λογικά ότι αξίζει της αγάπης? Μα θα πεις κάτι σε κάποιον ότι οφείλεις να με αγαπήσεις γι' αυτό λόγο θα λειτουργήσει η καρδιά του? Είμαστε με τα καλά μας. Θα εμπνεύσεις τον άλλον. Πότε? Όταν αποκτήσεις καρδιά. Και πότε αποκτάς καρδιά? Όταν πάβεις να ζητάς ξεροκόμματα αγάπης από τον άλλο σαν ζητιάνος κακομύρης, αλλά φροντίζεις να μορφώσεις δύναμη συνειδήσεως και αγάπη στην καρδιά σου. Να δουλέψεις με την καρδιά σου. Αυτό, μα θα πει κάποιος, καλά πώς θα ξεζουμίσει η καρδιά μου να βγάλω αγάπη? Τι γίνεται με την αγάπη? Τι ιστορία είναι αυτή η αγάπη? Η αγάπη, την καρδιά μας δεν την ξεζουμίζουμε, δεν φαντασιωνόμαστε, δεν βλέπουμε, διαβάζουμε ιστορήματα, δεν βλέπουμε κινηματογράφους, δεν αποκτούμε κλεπτισμένη συνείδηση, δεν κάνουμε ασκήσεις α, β, γ, γιόγκα, μόγκα και όλα αυτά και ξαφνικά χαλαρώνουμε και έρχεται η ευαισθησία, α, και σ' αγαπώ. Αλλά τι γίνεται με την υπόθεση αγάπης? Συντρίβεται η καρδιά μας και λαμβάνουμε από αυτόν που είναι πηγή αγάπης αγάπη. Γιατί δεν μας δίνει ο Θεός τα δώρα του? Γιατί τα δώρα του Θεού προστατεύονται, διασφαλίζονται, καρποφορούν, ανθοφορούν μόνο στη συντετριμένη καρδία. Στη συντετριμένη καρδία ανθοφορούν, καρποφορούν τα χαρίσματα του Θεού και αγάπη. Αν δεν συντριβεί ο άνθρωπος, δεν είναι δεκτικός των δωρεών του Θεού. Και πολύ περισσότερο δεν γίνεται φορέας και δοχείων της αγάπης του Θεού. Και δεν μαλακώνει η καρδιά του. Αν προσπαθούμε με τη λογική μας, με τις αναζητήσεις μας, αναζητήσεις περιεργητικές του νου. Αν προσπαθούμε με ασκήσεις κάθε είδους να πείσουν πόσο άγιοι είμαστε. Δεν είναι αρκετό αυτό. Αυτό που χρειάζεται να συντριβεί η καρδιά μας, να αποκτήσει εσωτερική ευαισθησία, η πιο ας το πούμε πιο διαλυμένοι άνθρωποι, πιο
κακομύριδες άνθρωποι, δεν είναι οι αμαρτωλοί. Είναι αυτοί που δεν έχουν εσωτερική ευαισθησία, πνευματική ευαισθησία. Οι πιο, αν θέλετε, πιο ταλέποροι, πιο κολλασμένοι άνθρωποι είναι αυτοί οι άνθρωποι που δεν έχουν πνευματική ευαισθησία, που δεν έχουν πνευματικά αισθητήρια, που δεν έχουν πνευματική αίσθηση. Είναι καλύτερα να αμαρτήσεις και να αποκτήσεις πνευματική αίσθηση παρά να είσαι ένα κλουβί και η καρδιά σου να μην λειτουργεί. Με αυτή την έννοια λοιπόν, όταν ο άνθρωπος αρχίζει να λειτουργεί την καρδιά του και γλυκαίνεται και μαλακώνει η καρδιά του, αυτός ο άνθρωπος αρχίζει να έχει την αγάπη του Θεού μέσα του, να παίρνει στοιχεία, και αυτός ο άνθρωπος γίνεται ελκυστικός. Τον αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο, ελκύεσαι από αυτόν τον άνθρωπο, ερωτεύεσαι αυτόν τον άνθρωπο, ζωντανεύει η διάθεσή σου για αυτόν τον άνθρωπο. Αλλιώς συναντάς έναν τουβάρι, έναν νεκρό άνθρωπο, έναν ψυχρόν άνθρωπο, μια παγοκολώνα. Όταν λοιπόν δεν κάνεις αυτή τη δουλειά, τότε διεκδικείς. Είναι δυνατόν να διεκδικούμε αγάπη? Δεν διεκδικείται η αγάπη. Η αγάπη είναι δωρεάν. Η αγάπη είναι συνώνυμη της ελευθερίας. Είναι ελευθερία η αγάπη. Αυτό μας έμαθε εδώ ο Θεός Πατέρας. Και δέστε, για ποιο λόγο. Βλέπουμε παρακάτω στον πρεσβύτριο ότι λέει «οργίστηκε ούκ και θέλει εισελθεί». Να, η συντριβή φέρνει αγάπη. Η δικαιοσύνη φέρνει οργή. Δεν ανέχεται ο δεδικημένος άνθρωπος την προσφορά του Θεού. Πάτερ ήμαρτον εις τον όργιον ο ποιός σου κι ούκ είμαι. Θέλετε καταρχήν να ρωτήσετε κάτι μέχρι εδώ? Πάτερ, ναι. Ο συντριμμένος άνθρωπος είναι κατά χάρη Θεού. Γίνεται η συντριβή καρδίας μόνο κατά χάρη Θεού. Τότε πώς μπορεί ο άνθρωπος να πει ότι θα προσπαθήσω να κάνω κάτι προς αυτή την κατεύθυνση? Να στραφώ στη χάρη του Θεού και όχι να μείνω στον εαυτό μου. Στην κατάσταση του αδιεξόδου μου, ή θα στραφώ στη χάρη του Θεού και θα συμμαχήσω με τη χάρη του Θεού, ή θα κλειστώ στον εαυτό μου και να προσπαθώ μόνος μου να βγάλω αποτέλεσμα. Και πώς γίνεται αυτή η συμμαχία? Όπως γίνεται κάποιος να αγαπά κάποιον, να ερωτεύεται κάποιον, να αγκαλιάζει κάποιον. Εμείς οι άνθρωποι χωρίζουμε συνέχεια, αναλύουμε συνέχεια, θυμίζουμε τον κόρο συνέχεια. Ο πρώτος χωρισμός όμως είναι, και συγγνώμη Θεέ μου, ο πρώτος χωρισμός είναι ο χωρισμός του ανθρώπου σε Αδάμ και Εύα. Από εκεί ξεκίνησε η χώρα. Έτσι δεν είναι? Όταν πιάνει φόρα, φόρα κάτι φόρα. Και δεύτερον, ο Θεός δεν χορταίνεται. Είναι πάθος δηλαδή? Ναι, πάθος. Κανείς άλλος? Να συνεχίσουμε τότε. Και ουκέτι μη άξιος κληθεί να υιό σου. Όταν δεν ζητάς τίποτα, ο Θεός σου τα δίνει όλα. Ουκέτι μη άξιος κληθεί να υιό σου. Είπε δε ο πατήρ προς τους δούλους αυτού, εξενέγκατε τη στορή την πρώτη. Του λέει ότι αμάρτησε, ότι δεν είμαι άξιος να λέγουμε υιό σου, και ο πατέρας είναι χύμαρος αγάπης. Δεν ασχολείται καθόλου με αυτό το πράγμα. Μα είναι σκάνδαλο. Δεν ασχολείται καθόλου. Δεν συζητά το τι έγινε, πώς πέρασε, πόσο αμάρτησε. Την κίνηση επιστροφής είδε και του αρκεί. Του λέει δεν είμαι άξιος να είμαι υιός και το γράφει. Εσύ δεν είσαι άξιος να λέγεις υιός μου, εγώ σε αναγνωρίζω σαν παιδί μου. Ε, αυτός είναι ο Θεός μας. Εσύ δεν είσαι άξιος, πιστεύεις ότι δεν είσαι άξιος να ονομάζεσαι υιός μου, εγώ σε αναγνωρίζω σαν παιδί μου. Το είπε ο ίδιος. Δεν το είπε κάποιος πατέρας. Ο ίδιος το είπε. Είπε δε ο πατήρ προς τους δούλους αυτού, εξενέγκατε στολή την πρώτη. Δηλαδή με τη μετάνοια αποκαθίσταται το κάλος το πρώτο.
λαμβάνουμε την ομορφιά την πρώτη του βαπτίσματος. Και ενδύσατε αυτόν και το δότε δακτύλιον εις τη χείρα αυτού. Είναι αραβώνας η σχέση μας με τον Θεό. Είναι έρωτας, είναι γάμος, είναι πανηγύρι. Δεν είναι κακομεριά, δεν είναι μιζέρια, είναι σχέση. Και υποδήματα εις τους πόδας για να βαδίζει την οδόν πλέον του Θεού, την οδό της αγιότητος, την οδό της ελευθερίας. Και ενέγκαντες το μόσχο το σιδευτό θύσατε και φαγόντες εφρανθώμε. Είναι το πανηγύρι της Θείας Λειτουργίας και ο θυόμενος μόσχος είναι το σώμα του Κυρίου μας. Και πανηγυρίζομαι γιατί ο Υιός μου νεκρός είναι και ανέζησε και απολός είναι και ευρέθη. Πάλι θα το επαναλάβουμε. Συνειδητοποιήστε το αυτό. Έχει μεγάλη βαρύτητα αυτό. Το είπε ο ίδιος. Δέστε πόσο πανηγυρίζει για μας. Ο Υιός μου, εμείς, με τη μετάνοια μας, πανηγυρίζει ο Θεός. Γιατί ήμασταν νεκροί και ζήσαμε, χαμένοι και βρεθήκαμε και σωθήκαμε. Δέστε λοιπόν πώς είναι η επιθυμία του Θεού για κάτι τέτοιο. Το ίδιος το είπε. Έχει ιδιαίτερο βάρος αυτό. Ποιος μπορεί λοιπόν να απελπίζεται? Ποιος μπορεί να προσβάλλει την αγάπη του Θεού με το να αρνείται τη μετάνοια? Ποιος μπορεί να εξακολουθεί να μένει στη μακρινή χώρα και να μην αποπειραθεί να επιστρέψει στον Πατέρα? Δεν υπάρχει άλλος λόγος που μπορεί να μας πει ο Θεός. Δεν υπάρχει άλλος λόγος θεραπευτικός που μπορεί να δώσει η Εκκλησία. Αυτός μόνο. Ο καθένας μας προσπαθεί και να βρει και να κάνει, να κατακτήσει τον Θεό. Θέλει κάποιος να πει, ο Θεός είναι κάτι πολύ υψηλό και πρέπει να γίνω πολύ σοφός για να φτάσω τον Θεό. Ο Θεός δεν είναι κάτι απλό, κάτι σύνθετο είναι. Είναι αυτός που συνέχει τα σύμπαντα. Πρέπει να γίνω κάποιος πολύ μεγάλος. Να γίνω μεγάλος ασκητής, να γίνω μεγάλος αναζητητής. Να γίνω σοφός άνθρωπος για να βρω τον Θεό. Τίποτα από όλα αυτά. Να γίνω ένας συντετριμένος άνθρωπος που πιστεύω στην αγάπη του Θεού, εμπιστεύομαι αυτή τη σχέση και γυρνώ τον Θεό. Η μεγάλη μας αμαρτία είναι ότι περιτριγυρίζουμε γύρω από όλα αυτά και δεν αποφασίζουμε να πούμε το ήμαρτο και να στραφούμε στον Θεό. Ψάχνουμε μεθόδους, ψάχνουμε συστήματα, βρίσκουμε τρόπους που να γίνουμε οι μεσσίες και οι σωτήρες του εαυτού μας προκειμένου μην επιλέξουμε τον άμεσο, το σύντομο δρόμο της συντριβής. Και ήρξαν, το λέει εφραίνεσθε, είδατε πώς ασχολήθηκε με την αμαρτία ο πατέρας του νεωτέρου Υιού. Δεν είπε απολύτως τίποτα, έκανε μία κίνηση, τον αγκάλιασε και τους της επανηγύρι. Γιατί ξέρει πλέον ο πατέρας ότι όλα τα κατάλαβε ο γιος. Τι να του λέει, φλιαρίες? Έπαθε, έμαθε ίδιος. Και αντελήφθη μέσα από τη μία εμπειρία και την άλλη που είναι η ζωή. Όλο το μυστήριο δεν είναι να γίνουμε καλοί άνθρωποι, γιατί έτσι μας επιβάλλει ένα σύστημα. Αλλά όλη η ιστορία είναι να καταλάβουμε ποιος είναι η ζωή, πού είναι η ζωή. Και εκεί να καταλύσουμε. Εκεί να κατακληθούμε, εκεί να μείνουμε. Εκεί να μονάσουμε. Όλη η ιστορία μας είναι να βρούμε πού είναι η ζωή και να κατοικήσουμε εκεί. Μόνιμα, να μονάσουμε εκεί. Είναι αυτό που έγινε στη μεταμόρφωση του Κυρίου μας. Όταν μετεμορφώθη ο Κύριος ενώπιον των μαθητών και έλαμψε το πρόσωπο υπέρ των ήλιων και αναπαύτηκαν οι ψυχές τους και ζήτησε ο μαθητής να γίνουν τρεις σκηνές για να μένουν εκεί. Εμείς λοιπόν χρειάζεται πού να σκηνώσουμε. Όλη η ζωή μας, ξέρετε, κάνουμε εκεί, ψάχνουμε τη μια δουλειά, ψάχνουμε το ένα σπίτι, ψάχνουμε το αυτοκίνητο, ψάχνουμε το ένα το άλλο, τη διασκέδασή μας. Στο βάθος του όλα αυτά, ανεπίγνωστα, ασυνείδητα, είναι η αγωνία μας να βρούμε πού θα αναπαυτούμε για να σκηνώσουμε, να κατασκηνώσουμε.
να βρούμε πού είναι η ζωή, είναι όλη η ιστορία. Δεν είναι απλώς να γίνουμε καλοί άνθρωποι. Γιατί η καλοσύνη μας, γιατί γινόμαστε καλοί, ξέρετε. Γιατί γίνεται καλός ο άνθρωπος. Γίνεται καλός ως έκφραση της χαράς του, ότι του απεκαλύφθη η ζωή. Δεν γίνομαι καλός με μια αγωνία για να γίνω ένας καλός άνθρωπος και να μπω στον παράδεισο. Η καλοσύνη που βγάψει η ψυχή του ανθρώπου, η γνήσια, είναι αυτή που είναι γέννημα, καρπός, προβολή της χαράς, ότι του απεκαλύφθη η ζωή. Η καλοσύνη λοιπόν είναι προβολή της ζωής που μας απεκαλύφθη. Δεν είναι μια ξεχωριστή προσπάθειά μας από την εμπειρία της ζωής για να αποδειχθούμε σωστοί άνθρωποι. Αυτό είναι ένα ηθικιστικό γεγονός. Είναι μια ψυχολογική καλοσύνη που τρέφει τον ναρκισισμό μας. Γι' αυτό ο τέτοιος άνθρωπος είναι ο πρεσβύτερος Υιός, ο οποίος έκανε το καλό όχι ως καρπός της ζωής που το απεκαλύφθη, αλλά ως υπάλληλος σε μια σχέση δικολαβικής, για να αποδειχθεί καλός, να θρέφει τον ναρκισισμό του και την αυτοδικαιωσή του, για να διεκδικεί μετά με λογικά τεκμήρια, με λογικές αποδείξεις την αλήθεια, ότι εμένα θα λατρεύετε, εμένα θα δέχεστε, όχι τον άσωτον, όχι τον νεότερον. Εγώ αξίζω της πανηγύρεως, εγώ αξίζω το γλέντι, όχι αυτός που κατέφαγε την περιουσία του. Και ήρξαν το εφραίνεστε. Ίνδε ως αυτού πρεσβύτερος εν αγρό, και ως ερχόμενος ίγκυσε την οικιαίκουσε συμφωνίας και χωρών, και προσκάλεσαν ως ένα των παιδών επιθάντη ταύτα. Και του είπε, δέστε τι λέει, ότι ο αδελφός σου οίκη έφτασε και έθισε ο πατήρ σου το μόσο ρεσιδευτών, ότι η γέροντα αυτόν απέλαβε. Ο δούλος έρχεται και το διδάσκει, έρχεται το ανοίγει τα μάτια, έρχεται και το βάζει στη διαδικασία της σχέσης. Η μεγαλύτερη κόλαση της ψυχής είναι ο φθόνος, είναι η ζήλια, είναι το μίσος που ταλαιπωρεί την καρδιά μας, η οποία στηρίζεται στην έννοια ότι εγώ αξίζω, δεν αξίζει ο άλλος. Εγώ δικαιούμαι της χαράς, δεν τη δικαιούται ο άλλος. Εγώ δικαιούμαι τον προνόμιο, δεν το δικαιούται ο άλλος. Αυτό λοιπόν γεννά την δικαίωση, την αγωνία μας να δικαιωθούμε, γεννά τη σύγκριση, τη σύγκρουση, και φωλιάζει στην καρδιά μας ο φθόνος, η ζήλια, το μίσος. Το μίσος είναι αυτό που κατατρώγει τα σωθικά μας, διαλύει την ψυχή μας. Αν θέλετε να τα βάλουμε σε ένα ζύγι, μεγαλύτερο και από παραπτώματα ηθικά, τα λεγόμενα σωματικά αμαρτήματα, είναι η ζήλια, είναι το μίσος, είναι ο φθόνος. Όχι για να μειώσουμε τα σωματικά παραπτώματα που είναι μεγάλα, γιατί συμμετέχει όλο το σώμα του ανθρώπου, όλη η ύπαρξη του ανθρώπου, αλλά γιατί στο κέντρο του μίσους κρύβεται η δικαίωσή μας, κρύβεται η ανάγκη της προσωπικής μας, ατομικής μας δικαίωσης, αυτής της φαρισαϊκής αυτοδικαίωσης, και είναι δυσθεράπευτον αυτό. Το άλλο το βλέπει, σε συντρίβει, μπορεί να θεραπευτεί. Το άλλο έχει την βεβαιότητα ότι εσύ είσαι ο αδικημένος. Εσύ είσαι που αξίζεις. Είσαι εσύ που δικαιούσε κάποια πράγματα. Γι' αυτό είναι χειρότερο και δεν θεραπεύεται. Αυτό λοιπόν είναι που κατέτρωγε τον πρεσβύτερον Υιό. Δεν μπορούσε να μπει στη λογική της σχέσεως. Έμπαινε μόνο στη λογική της δικαιοσύνης και της δικαίωσης. Οργίστη δε και ουκ ήθελε εισελθεί. Ακόμα αυτή την παραβολή βρέθηκαν άνθρωποι της Εκκλησίας χρόνια και τι μου είπανε. Μου είπανε πως, πάτερ, άδικο δεν είναι αυτό. Ο πρεσβύτερος Υιός τόσα έκανε,
Και να δικαιώνεται ο νεότερος. Δεν το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Όπως κάποια ψυχή ήρθε και μου εξομολόγησε και μου λέει: έχετε κάτι, σας βαρύνει? Όχι, πάτε, τίποτα. Είμαι μια χαρά. Όλοι μου κάνουν ζημιά, εγώ τους αγαπώ και έχω μια δύναμη, είμαι ταπεινή. Μπράβο, λέω. Ένα ελάττωμα μου έχω. Είμαι και ταπεινή. Λέω, να είναι ευλογημένο, δεν μπορείς να πεις τίποτα. Η ψυχή κάποτε δεν μπορεί να καταλάβει. Όταν έχεις αυτή τη λογική λοιπόν και κοιτάς με αυτά τα μέτρα, τότε δεν μπορείς να αντιληφθείς το πνεύμα της παραβολής, που είναι σκάνδαλο στη λογική. Σκάνδαλο και στην ηθική. Και λέει, ουν πατήρ εξελθόν και οργίστη δε κι ούκε θέλεις ελθύν. Είδατε, η δικαιοσύνη που οδηγεί στην οργή. Η δικαιοσύνη, η λογική οδηγεί στην οργή. Δεν είναι παράδοξο με αυτό το πλαίσιο όταν ένας χριστιανός βγάζει οργή και στέλνει αστροπελέκια στους αμαρτωλούς για να καούν και τους αφορίζει, είναι γιατί στηρίζεται στη λογική αυτή της δικαιοσύνης και όχι της αγάπης. Και ον πατήρ αυτού εξελθόν παρεκάλλει αυτό. Να, αυτό είναι φαινόμενο. Σε όλες τις οικογένειες θα το δουν αυτοί που έχουν οικογένειες. Όλες τις όμορφες στιγμές θα υπάρχει ένας πειρασμός. Στις μεγάλες γιορτές, στα μεγάλα γεγονότα, στις μεγάλες χαρές θα έρθει ένας πειρασμός. Να, είναι το ανανεούμενο βάσανο του πατέρα, των γονιών. Την πιο καλή στιγμή θα έρθει κάποιος που θα είναι σκάνδαλο. Αντί να μπει να πανηγυρίζει να χαρεί, καθόταν έξω μουτρωμένος, πεισμωμένος, οργίστη, και ο ήθελε σε ελθεί. Και τι βγήκε ο πατήρ, παρεκάλε αυτό. Δες τι κάνει ο πατέρας. Μα τίποτα δεν είναι τυχαίο. Στον άλλο τρέχει τον αγκαλιάζει. Αυτό τον παρακαλεί να πει μέσα. Δεν τον αγκαλιάζει. Γιατί αν τον αγκάλιαζε θα τον διέλυε περισσότερο. Γι' αυτό ο πατέρας ξέρει πότε δίνει ελευθερία, πότε αγκαλιάζει, πότε οδυνάται, πότε πονάει και δεν ομιλεί και πότε παρακαλεί και πότε κάνει έτσι και πότε αλλιώς. Δεν μπορούμε εξωτερικά μέτρα να κριθούν αυτά. Έχουν να κάνουν με το τι θέλει ο Θεός. Και παρεκάλλει αυτό. Σε έναν άνθρωπο που δεν λειτουργεί με το πνεύμα της αγάπης, δεν μπορείς να τον αγκαλιάσεις. Θα το σκάσεις, θα το διδαλείς τελείως, τον κολλάσεις τελείως. Γιατί τελικά, για τον οργισμένον άνθρωπο, το ηλαρόν πρόσωπο του Θεού θα φανερώνεται ως οργήλο πρόσωπο. Δηλαδή, η κρίση του Θεού θα είναι υπόθεση δική μας, δεν είναι υπόθεση δική του. Ο Θεός είναι πλήρης αγάπης, ηλαρότητος, αλλά το ηλαρόν πρόσωπο εις τον οργισμένον άνθρωπο φαίνεται οργισμένο. Ο παράδεισος φαίνεται κόλαση. Στον άνθρωπο που δεν εμπνέεται με το πνεύμα της αγάπης του Θεού φαίνεται αυστηρός ο Θεός, φαίνεται δυνάστης ο Θεός, φαίνεται τύραννος ο Θεός. Γι' αυτό λοιπόν λέει, ον πατήρ εξευθόν παρεκάλε αυτό. Ο δε απεκριθείς, είπε το πατρί, ιδού το σαφτά τη δουλεύωση. Τώρα οι κουβέντες, αυτές που λέγαμε. Εγώ σου δουλεύω τόσα χρόνια, αυτή η λογική. Ότι αδικήθηκε δηλαδή, πρέπει να αποδείξει ότι αδικήθηκε. Και ουδέποτε εντολή σου παρήλθον. Πότε δεν έκανα λάθος. Εσύ όμως έκανες πάντα λάθος. Ουδέποτε εδώ κασέριφο είναι με τον φίλο μου εφρανθώ. Και όταν ούτως ο γιος σου, είναι γιος σου, δεν είναι αδελφός μου, ο καταφαγός το βίο με τα πορνών ήλθεν, είδες το παίζει και ηθικός, είναι παρθένα αυτή. Λοιπόν, τι λέει, αυτός το έφαγε, πήγαινε μόλις πόρνες και το δέχεσαι, εγώ που είμαι αγνό παρθένο, εγώ λάβω τίποτα. Ο δε είπεν αυτό, τέκνον, σύ πάντοτε με τεμούι, πάντοτε μαζί μου ήσουνα. Ήθελα να τον επαναφέρω, να του συνειδητοποιήσει ότι τελικά ήταν στο γλέντι και δεν το καταλάβαινε. Ήθελα να του πει, ήταν πρόβλημα δικό του που δεν καταλάβαινε ότι ήταν όλα δικά του. Δηλαδή προσπαθούσε να τα απολαύσει ατομικά, αποσυνδεδεμένα από τον πατέρα. Ο νεότερος γιος, αυτή την αμάρτια του, πήγε μακριά, το συνειδητοποίησε, γύρισε. Ο άλλος ζούσε τη μακρινή χώρα μέσα στο σπίτι του. Τα είχε όλα και θεωρούσε ότι δεν τα είχε. Πέρασε όμως η ώρα. Πρώτο Θεός. Θέλετε κάτι άλλο, κάτι να πείτε? Την επόμενη Δευτέρα. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.